Γεια σας παιδιά, Βασίλης εδώ και σήμερα θα παίξουμε Borderlands 2. Κάντε ένα like και ένα subscribe και πάμε στο παιχνίδι. Τώρα περιμένουμε να ανοίξει. Εδώ λέει. Τώρα κάνουμε load στο παιχνίδι. Αγνοήστε αυτό εδώ πάνω για το Steam, απλώς είναι με τους φίλους μου τέτοια, με τον Δημήτρη και τον Παναγιώτη. Άμα θέλετε στο επόμενο βίντεο μπορούμε να κάνουμε και εμείς οι 3 βίντεο, και ο Παναγιώτης άμα θέλετε Fortnite ή κάτι άλλο απλώς πείτε μας και θα το κάνω. Αυτός εδώ είναι ο χαρακτήρας μου. Θα παίζουμε σήμερα τουλάχιστον. Το όνομά του είναι Salvador. Μπαίνω στο παιχνίδι. Έχουμε μείνει εδώ και θα φαρμάρουμε λίγο για αυτό εδώ το πιστολάκι. Θα μου πείτε ότι το έχω ήδη, απλώς θέλω να υπάρχει αυτό ακριβώς ίδιο. Απλώς ρίχνουμε διπλές βολές και οι διπλές βολές είναι καλύτερες. Τώρα πάμε εδώ σε έναν Blade Savage Lee. Θα σας πετάω αυτό το legendary πιστολάκι. Το όνομά του πιστολιού είναι Angel Harrod. Γνωρίζετε τι με το σχολό και θα το κάνω. Τον εδώ θέλω να το σκοτώσουμε. Και το πέταξε safe quit. Και έτσι κάνει refresh και βάζει πίσω αυτό τον εχθρό. Εγώ μιας που μου και θα πάρω το vendor που σου έκανα legendary. Επίσης θα το κάνουμε αυτό για λίγο. Πόσο? Πολύ λίγο και μετά θα κάνουμε λίγο την ιστορία. Και ναι. Αυτό. Όποιος θέλει, ό,τι θέλετε να μας πείτε στη σχόλια να μου το πείτε. Και ναι. Αν έχετε καμιά ερώτηση για το setup, εδώ το build μου, απλώς πείτε το στα σχόλια. Και θα σας βοηθήσω και εγώ να πω στο παιχνίδι. Επίσης παιδιά, εγώ θέλω λίγο βοήθεια με κάτι. Αν μπορείτε να μου πείτε σχόλια όταν φτιάχνω shift account, δηλαδή όταν φτιάχνω shift account και θέλω να το κάνω connection Borderlands 3, εγώ θέλω να κάνω, γιατί είδα ότι υπάρχει ένα που σου δίνει 50 ξάκια και 10 διαμαντένια και εγώ θα χρειάζομαι κάτι πράγμα. Αν μπορείτε να μου πείτε πώς θα φτιάξετε αυτό, αν μου πείτε πώς θα κάνω το υπόλοιπο, θα το κάνω αυτό το μήνυμα κόμμα. Οκ, τώρα θα πάμε στην αποστολή που έχω.
πάρω μια εδώ. Και τώρα, όπως δείχνει το map, πρέπει να πάμε εδώ, στο Frostburn Canyon. Άμα θέλετε να ξανακάνουμε Borderlands 2 βίντεο, απλώς θα μου πείτε. Και όπως το έχει παίξει, είναι καλό που θέλει να παίξουμε να βγαίνει. Θα μου το πει. Δεν ξέρετε αυτή τη στρατηγική, να σας το πω αν δεν το ξέρετε. Αν βγεις και ξαναμπείς πολλές φορές, υπάρχει ένα όπλο που κάνει respawn. Αυτό το κάνω 2, να δούμε αν έχει 2. The Firehawk should be around here somewhere. Stay alert. That's weird. The Bloodshot Bandit clan seems to be attacking the Firehawk's lair. They probably left landmarks for their reinforcements. They should be the Firehawk. That or just follow the screaming. Step off, Vault Hunter. This is between the Bloodshots and the Firehawk. Once my boy Spring is inspected, he's gonna pay for every Bloodshot he killed. We're gonna string him up for his old destiny. Well, that was interesting. Raging Boom Goliath, αυτός εδώ έχει red chest στο πλάτη του. Και τους δίνω που πάντας. Αυτός έχει chest στο πλάτη του. Μη θέλουμε να έχει chest στο πλάτη του. Rocket launcher. This is unusual. The Firehawk has harassed the Bloodshots for some time, but they've never mounted such a large-scale assault on the Firehawk before. I wonder what's given them such confidence. Keep going, Bloodshots! That demonic thing will rue the goddamn day it messed with us! We're gonna make the Firehawk και εδώ σου δίνει ένα chest. Όπλα, σου δίνει όπλα και τέτοια. Και αν θέλετε να σας πω τι όπλα έχω, μπορώ να σας το πω τώρα, άμα θέλετε. Εδώ χρησιμοποιώ Lady Fist για το 800 plus critical damage. Αυτό το Hydra καραμπίνα, πολύ ωραία. Spamming Kitten. Thrusting Unkempt Herald. The B-Shield. Legendary Berserker. Deputy Badge. Θα πάρω κι άλλο μου φαίνεται. Το βάλω λίγο. Έχω κι άλλα τέτοια. Fastball που θα πάρω κι άλλο. Πάρω άλλο. Εντάξει λίγο αυτό. Ναι, έχω κι άλλα όπλα. Αυτό δεν είναι πολύ σπάνιο. Αν το πάρετε σαν εμένα είστε προήλες. Για να πάμε. Συνήθως εγώ άμα θέλετε μπορούμε να κάνουμε ένα καινούριο playthrough, walkthrough. I know what I'm doing! Critical, bitch! Τώρα να πάω να σας δείξω τώρα το. Πάτε από εδώ πίσω. Είναι εκεί. Εδώ. Ή εδώ.
Ή εδώ, ναι, εδώ είναι. Εδώ είναι το όπλο που λέγεται Luxorux. The Gun of Bulls. Άμα θέλετε το παίρνετε, άμα θέλετε το αφήνετε, δεν πειράζει. Και άμα το αφήσετε. Κάνει respawn. Αυτό. Εδώ το kit είναι μια χαρά. Unkempt Herald. Αυτό είναι καλύτερο από το Sandhawk, είναι σίγουρα. Απλώς το δείξω λίγο με το φασίσιο. Ναι, κάπως έτσι είναι. Αλλά το Unkempt Herald είναι καλύτερο, θα σας κρατήσει για πόσα? 3-4 levels. Όλα αυτά τα όπλα που μπορεί να τα πάρετε σε ό,τι θέλετε, ό,τι overpower με level θέλετε. Εγώ σας πρέπει να μην περιμένετε να τα πάρετε όταν είναι κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό εδώ, ας πούμε, το Hydra, μπορείτε να το πάρετε που δεν θέλετε, απλώς μπορείτε να σκοτώσετε μία αν έχετε το DLC. Αυτό εδώ μπορείτε να το πάρετε όσο φορές θέλετε. Αυτό εδώ είναι μια αποστολή που το παίρνεις μια φορά. Και αυτό εδώ το παίρνεις μια φορά. Αλλά όχι να το πάρεις, μπορείς να αλλάξεις τα όπλα σου, ό,τι βίνεις θέλεις μπορείς να βάλεις, σε ό,τι χαρακτήρα. Εγώ, ας πούμε, το έχω overpower με 10. Level 80 είναι το maximum. Όχι χαρακτήρας, είναι απλώς ότι level 80 είναι... το max. Όταν κάνω overpowerment levels είναι OP overpowered. Και ναι, όταν κάνω overpowerment levels, το max level που θα πάω είναι 80. Εσείς, άμα δεν έχετε το Fight for Sanctuary DLC ή το Digitrack δεν θα έχετε. Αν τα αγοράσετε, το αγόρασμα το πάρετε από το Epic, αν θέλετε, φυσικά. Αν θέλετε το παίρνετε, δεν είναι απαραίτητα. Και συνεχίζει και άμα θέλετε μπορείτε να πάρετε τα DLC όλα. Εγώ, ας πούμε, είχα τα μισά, απλώς ένα DLC μου λείπει και το πήρα όταν είχε Black Friday στο Epic. Το πήρα. Ας πούμε, αυτό το Swing Puffo δίνει extra damage γιατί είναι AMP. Υπάρχουν καλύτερες ασπίξεις, υπάρχουν και καλύτερα όπλα. Τόσο είναι βλέπετε κοντός παιδιά, οπότε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Εγώ θέλω να κάνω κάτι να το δω. Αν δεν βγεις εδώ πάνω και λίγο πιο κάτω, έχει chest. Ένα λεπτό, δεν μπορώ να το κάνω αλλιώς. Σκαμπά. Μπορώ να το κάνω αλλιώς. Δεν πειράζει, αν μπορείτε να το πάρετε εσείς με χαρά. Α, να το. Το πάνω, τέτοιο chest. Όπα. Έλα, εντάξει, δεν πειράζει. Τώρα ένα chest είναι, άμα θέλετε, εντάξει, πάω να το ανοίξω. Άμπερο. Άμα θέλετε μπορείτε να παίξουμε και Genshin Impact μαζί. Εδώ όπως έχει κάτι καλό, όπα. Όπα. Level 60. Σκόσα. Τι πέταξε. Τι πέταξε τίποτα. Legendary loot midget. Αυτό δεν σκοτώνει και σας δίνουν loot συνήθως. Δηλαδή μια φτώση. Αν φτώσαν πάτε σε ένα map που σας δίνει άμα θέλει επίσης. Αλλά εγώ σας προτείνω να μην τα φαρμάρετε και να κάνετε μόνο dedicated. Σαν το Unkempt Herald. Αυτό εδώ το όπλο έχει δύο versions. Το Unkempt Herald που ρεβολάει το Double Penetrating Unkempt Herald, δεν έχω το άλλο version. Το Double Penetrating χωράει δύο. Αυτό φαίνεται και το καλύτερο. Καλό. Αυτό αν το πάρετε στην αρχή, αυτό θα σας κοβαλήσει πόσα. Για ένα story play θα σας κοβαλήσει. Μπορείτε το παίρνετε ό,τι πάλι σε ό,τι level θέλετε.
are bound to trap significant. Ας πούμε πιο πολύ, ας πούμε εγώ το παίζω από αυτό το παιχνίδι για την πλάκα τους. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν στο χωράω και δεν παίζουν την πλάκα, παίζουν έτσι. Παίζουν τα λεφτά, αλλά εγώ δεν έχω μπει σε κανένα πρωτάθλημα, δεν έχω κάνει World Tour, δεν έχω μπει σε τουρνουά, δεν έχω speedrun, εγώ είμαι απλώς ένας casual, αν θέλετε να το πείτε έτσι. Ο Παναγιώτης και αυτός casual είναι, το όχι αυτός. Αλλά εγώ είμαι καλύτερος από εσένα. Δεν το πείτε. Αλλά πες να το δει. Να σου πω τώρα δεν χρειάζεται να πάρω άμμο, γιατί κάνει άμμο, έχει άμμο regen. Σου δίνει άμμο πίσω να κάνεις reload. Και εδώ είναι η Lilith. Τώρα αυτοί κοιτάνε εμένα, πέθανα, όπα κάποιος να πετάξει σπίδα. Αυτά το Borderlands 1 ποιος έχει παίξει και το ξέρει. Πάλι το Shield, αυτό Anyway, long story, lots of maternal bleeding. Could you help me up? I feel like we can't survive. Oh, I need to pick me up. Use the Meridian, will ya? I should have some of my Strong boxes. Yeah, that's the stuff. Give it here. Appreciate it. Συγγνώμη, αλλά αυτή είναι η μάνα μου. Bet you're looking for Roland, huh? He's Είναι η not μάνα here. μου. The bloodshot Sorry παιδιά, μπορείτε να την ακούσετε. Ένα λεπτό παιδιά, ένα λεπτό. Sorry που δεν τους είπα να κάνω λίγο ησυχία. Συγγνώμη αν θα ακουστεί στο βίντεο. Τους αγνοήσετε το. Έρχεται την πόρτα μου. Έλα πάμε στην πόρτα. Now the real fun begins. I'll see if I can't save a few of them for you. Διώξει το εκεί. Ίσως είναι κοντά του θέματος. Δεν πείτε αυτός. Αυτός ο χαρακτήρας είναι λίγο εύκολος, αλλά είναι άλλα για τα builds που μπορείς να κάνεις εγώ παίζω. Άλλα αυτά τα περίεργα builds. Αν θέλετε να δείτε builds, κάντε subscribe σε έναν YouTuber που λέγεται JulesDude139. Είναι πάρα πολύ καλό και τον βλέπω όλη την ώρα και γι' αυτό μαθαίνω τα builds. Δεν μ' ακούει, ότι πες να το κάνει, αλλά δεν με πήγαινε, το κάνω respawn. Α, δεν το έκανε. Βλέπεις το critical κάνει πάρα πολύ για ένα level 48 όπλο σε run τέτοιο. Αν θέλετε να μου πείτε εσείς ποιος είναι ο αγαπημένος σου χαρακτήρας στο Borderlands 2 στα σχόλια, εμένα είναι ο Zero, γιατί είναι λίγο περίεργος, λίγο ρομποτικός φάση. Ο Heisenberg είναι ο κακός. Δεν με σκοτώνουν απευθείας, οπότε θέλω να λύσω.
σκότωσε τον η Overkill. Overkill είναι ένα σπίτι στο build μου που το χρειάζομαι επειδή εγώ κάνω ένα build που λέγεται money shot. Δηλαδή ένα πολύ δυνατό shot πυροβολάει στο τέλος του mag μου. Και είναι καλύτερο αν έχω δύο mag, δηλαδή μία δυνατή και κάνω transfer το crit μου, το critical damage. Όσο έχω το 800 damage σε αυτό εδώ, με αυτό εδώ κάνω transfer το critical damage στην καραμπίνα μου και έτσι σκοτώνει πιο εύκολα. Να μου κάνεις έχει κι άλλος. Συγγνώμη παιδιά που πέθανε τώρα πέθανε. Είχε ένα SMG. Τώρα αυτή η καραμπίνα που χρησιμοποιεί λέγεται Hydra, όπως σας έδειξα λέγεται Hydra. Είναι σχετικά καλή. Get some ammo. This ain't over yet. Full. I found another win. Another present for my sweetie, sweetie lady. Nice shot. Nice shot. Και άμα είμαι τυχερός μπορεί να μην πυροβολεί. Ας πούμε μπορεί να μου κρατήσει άμμο. Όσο πυροβολώ να μου κρατήσει άμμο και να... Βλέπετε που πετάγονται νομίσματα, αυτό είναι μόνοι σου. Δύο. Nice shot. Σκοτώνω κρατάω. Μιλάμε αυτό το έχει τεράστιο. Nice shot. Σιδεράνος. Για όταν που μου το κάνω. Δεν είχα, όταν πυροβολούσα δεν μου πήρε άμμο. Ήταν το... Δεν είναι ξέρω αν είναι skill κάτι που είχε ασπίρα μου. Είναι ότι κάτι τέτοιο. Σου κρατάει άμμο κάτι τέτοιο. Μου φαίνεται είναι το... Άκρη μωρί! Άκρη! Άκρη! Δεν πάω. Πάλι δικά. Οκ, μια χαρά του τελειώσαμε. Bushwag. Φάση. Α, έχει το That was fun. Feeling tagged out. Could you give me another hunk of iridium? Τώρα θα κάνουμε δύο αποστολές αν μπορούμε. Δεν θα αρμάρουμε, εγώ τουλάχιστον παίζει, σε επόμενο βίντεο που θα κάνουμε Borderlands 2. Φαίνεται θα κάνουμε ένα ακόμα τέτοιο, θα τους πω να κάνουμε, επόμενο Σαββατοκύριακο θα κάνουμε ένα Fortnite, θα τους πω. Ή ένα Borderlands 2. Να σας δείξω, εγώ θα έχω κάνει κάποιο off video farming. Θα να πάω level 60. No idea why. Now, let's talk about rescuing my boyfriend. Before the bloodshots arrive. Και εδώ τώρα θα κάνουμε και εδώ έχει ένα κόκκινο chest εκεί κάτω. First, I'm gonna teleport you into the bloodshot stronghold. That's where they're keeping Roland. Θα πάρουμε μία βόμβα αυτή εδώ, τη fastball grenade, αυτή εδώ, UVHM. Δεν θέλω να είναι corrosive, η καλύτερη δεν είναι corrosive, η καλύτερη είναι explosive. Great. Hold still. Transport. Εδώ. I just moved you like 10 feet, didn't I? Sorry. Still getting used to this. Reminds me though, Bloodshot Stronghold is full of real tough customers. I want to train a bit before you take them on. You're doing good out there, by the way. Keep it up. Εδώ θα πηδήξετε εδώ, γιατί αλλιώς θα χάσετε ένα κόκκινο chest από πάνω. Να το εδώ. Το ανοίγετε και
Σας δίνω την αγώση, μια χαρά revolver. Για να δω. Εγώ τα βλέπω τα φωτικά τους και τα βλέπω. Αυτό δεν είναι καλά, δεν ξέρω. Μόνο και μόνο, να σου πω. Ό,τι δεν είναι Jacobs, Vladov ή Tidior, δεν είναι καλό. Αυτό εγώ νομίζω. Αν νομίζετε αλλιώς, είναι δικό σας. Πάμε τώρα. Τώρα θα πάμε πίσω στο Sanctuary για να κάνουμε αποστολή. Sanctuary, όχι. Και από εδώ μπορώ να πάω, αλλά θέλω να κάνω απευθείας fast travel. Alright, killer. I'm back in Sanctuary. Be careful. The Bloodshots have camped. Τώρα πάω εδώ για να πάρω αποστολή. Μία αποστολή που θέλω είναι για την καραμπίνα. Γιατί είπαμε πως σας έλεγα. Να αλλάξουμε χαρακτήρα. Να αλλάξουμε τα πράγματα μας. Το επόμενο, όποιος κάνει comment να μου πει τι skin να βάλω. Όποιος ξέρει. Όποιος δεν ξέρει δεν πειράζει, απλώς πείτε κάτι και θα προσπαθήσω να το κάνω. Τώρα να αλλάξω και το όνομα, βγαίνω στα ελληνικά. Σαλ θα γράψω. Εδώ θα κάνετε, αν θέλετε μπορείτε να κάνετε reset τα action skill points σας. Αλλά αυτό εδώ είναι το build μου. 6 locked and loaded, δεν χρειάζεται τα 6, καλύτερα βάλτε τα εδώ. Όσο τα φαρμάρω level θα βάλω εδώ. Θα βάλω εδώ σχετικά πολλά, 5, θα βάλω 4, 3. Quick draw, Inconfidable, I'm ready, I'm locked, αυτό εδώ. Εγώ λέω στο W fan τι χρειάζεται αυτό, το skin πάνω, το skill, το skill αυτό το χρειάζεστε. Για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα το W Orphan πετάει στον Ganzer και 2 βόμβες. Πολύ καλό πράγμα που θα το χρειαστείτε. Να δω που είναι όμως τώρα. Να εδώ. Wanna break some stuff? In memoria. Ever faked your own death? Tricky stuff. It doesn't cover your sack. Hyperion off my trail, but apparently some bandit's been spying on me. He's gonna tell Hyperion what he knows, unless you take him out first. Θα πάμε εδώ, Freehonos Divide. Και είναι ακριβώς, αυτό εδώ είναι είτε το αυτό που ήταν στο screen page να ήταν Pearlescent είναι το πιο σπάνιο όπλο στο παιχνίδι. Υπάρχουν, όχι, το πιο σπάνιο όπλο στο παιχνίδι είναι ένα μπλε. Πιστεύετε, δεν με πιστεύετε. Είναι ένα μπλε sniper στο DLC του Torg. Θα σας δείξω ποιο είναι όταν κάνουμε ένα αυτό. Θα πάω εκεί, μέσα που μας εδώ φαρμάρουμε, θα πάρουμε και ένα run εκεί. Εγώ τώρα θα κάτσω λίγο να φαρμάρω. Εγώ δεν θα την τελειώσω την αποστολή, γιατί να την τελειώσω. Και αν την τελειώσω, αυτό σαν ακριβώς εδώ, αλλά τόσο καλύτερα την έχω ανοιχτή. Δεν μου τίποτα. Μπα, δεν μου τίποτα. Και απλώς το κάνετε σε εύκολο. Απλώς το κάνετε σε εύκολο. Πρέπει να σας πετάξει τόσο εδώ legendary καραμπίνα. Που αυτό είναι λίγο το δύσκολο πράγμα, αλλά εντάξει, εγώ ελπίζω ότι θα το βρείτε. Καλό αυτό. Θα δω και τα πράγματα στο screen. Εντάξει, το είναι grey. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό μέρος που με φαρμάτε καραμπίνες. Θα σας δείξω εδώ. Φαρμάτε καραμπίνες, καλύτερα να φαρμάρετε το Fight for Sanctuary. Όταν δεν είχα αυτό είναι μόνο overpowerment level 8. Αν είχα αυτό, θα overpowerment level 10. Αν πάτε εδώ, Hunter's Grotto παίρνετε ότι κάνετε κάτι πράγματα για την καραμπίνα. Και εδώ στο Torg DLC, εδώ, Badass Creator of Badass Institute, και κάνετε λίγο συζήτηση την ιστορία και πάτε πίσω σε αυτή την box. Θα σας δείξω. Θα σας δείξω σε ποια είναι. Που είναι στο Sanctuary και θα φάνε και στο DLC αυτό.
Όσο λέω αν τα έχει όλα τα DLC στο Borderlands μια χαρά είναι. Είναι καλύτερα. Αυτό που μπορεί να έχει πάρα πολλά όπλα. Αυτό εδώ να πούμε πολύ καλό όπλο. DLC όμως. Αυτό εδώ όπλο πολύ καλό, είναι και αυτό DLC. Παίρνουμε το Echo, λέτε να τελειώσουμε το τελειώσουμε. Τόσο εδώ ήταν καλοκακούσικος. We will need to listen to your footage before payment can be processed. Leave the echoes in the attached dead drop locations. Find those echoes, killer. If Hyperion finds out I'm alive and working with the Crimson Raiders, it could be New Haven all over again. New Haven, αν ξέρετε, το New Haven ήταν μια πόλη που καταστράφηκε πόλη. Μικρό μέρος που καταστράφηκε από τους κακούς. Θα σας δείξω ότι είναι ένα boss που ας τα κάνουμε τώρα αυτά εδώ και να φαρμάρουμε. Sorry παιδιά, παίζει να είναι λίγο μεγάλουτσικο. Ας σας παρακαλώ μην κάνετε click off. Είμαστε μικροί youtubers και θέλουμε να μεγαλώσουμε. Τουλάχιστον 100 subscribers. Δεν θα μπορώ να συναντήσω, αλλά άμα θέλετε μπορούμε να κάνουμε αυτό. Φυσικά αυτό. Ας το πάτε εδώ, το παίρνετε. Άμα θέλετε. Hyperion shouldn't be able to find you here. Thanks. I tried to make it very... Gruesome. I was gonna say cozy. You've strapped charred bandit corpses around the entrance. Corpses can be cozy. Kind of like our place in New Haven before... Yeah, I'm going now. Suave, Lilith. Εκεί, εδώ είναι. Να το, εδώ είναι. Όπου βλέπετε πράσινο. Όσο σπάγω, έλα εδώ. Πάω καλά για το 53. Αν πετάχτηκε μια χαρά που μπορώ. Αν πεθάνω δεν πειράζει τώρα. Αν θα πεθάνω από σκάγκους. So what's the emergency? I liquefied a guy. Come again? He was out hunting and I found some of that iridium stuff and one of those weird worshiper guys sees me and I chase him down and grab him and it just... Liquefied? It was awesome. I don't know if it's because of the vault opening or being a siren or both, but this iridium stuff is the tits. You look really pale. Yeah, I passed out a few times, but this could be huge. Okay, but why not just send an echo? Why call me out here and increase the risk of Hyperion finding out you're still working with the Crimson Raiders? Because he... How you did? I think I'm gonna leave now. Okay. Δεν θυμάμαι, έχω καιρό να την κάνω αυτή την αποστολή. Πρέπει να το δω στο YouTube, αλλά σαν αληθινός Hunter, φίλος, τέτοιο. Θα προσπαθήσω να το βρω. Μπορεί να είναι βρω, αλλά ο Προ δεν θυμάται όλες τις αποστολές. Δεν θυμάται όλες τις αποστολές. Jack just left him for dead in the snow, evidently. The Raiders could use the help. We should track them down. Another Vault Hunter, huh? I'll see if I can contact him by echo on my way back to Sanctuary. Good. You can go now. Well, I'm sorry. I just got here. I'm a little busy waging a one-woman war on every bandit of the Tundra, so you can focus on taking down Jack. But hey, if you want to hang out, I can just give up this Firehawk thing and let the Bloodshots overrun Sanctuary. No, you're right, of course. Are you sure? I can make cocoa. We can talk about boys. I'll just talk to you once I find the Vault Hunter. Sorry for... I'm sorry. Άλλη τώρα. Αυτός... Play hard to get. That's how you do it. Και αυτός είναι από τους Borderlands 1 Vault Hunters. Lilith, Mordecai, Brick. Αυτή είναι Borderlands 1 Vault Hunters. Μπορεί να είναι useless. Αλλά... Συγγνώμη που μπορεί να είναι και useless. Αλλά απλώς μου αρέσει να τα λέω αυτά. Στους noobs, σαν τον φίλο μου τον Παναγιώτη. Βλάκα, καλός είναι. Είναι μισό-μισό. Μπορούμε να κάνουμε αποστολές, θα σας δείξω πώς. Μπορούμε να κάνουμε ένα αποστολή chain σήμερα, για αύριο.
Όχι, αύριο δεν μπορώ. Αύριο, λοιπόν, κάθε Σαββατοκύριακο θα κάνουμε βίντεο, παιδιά, επειδή έχουμε μέσα σχολείο. Εδώ. Πάνω, στο μνημόνιο. Thanks. The less Hyperion knows about me, the better. You didn't, listen to those echoes, right? Όχι πω. Ναι. Αυτό πυροβολάει σε smiley face. Μα smiley face. Ναι, είναι wannabe smiley face, παιδιά. Τώρα θα πάμε να σκοτώσουμε τον Bolt. Πάλι. Sorry, παιδιά, για όλα αυτά. Δεν τα έκανα, ρε. Δεν γράφω πέφτισμένος. Άρα, φίλε. Sorry, αυτό είπε ένα λίγο νερό. Ναι. Τώρα εδώ έχουμε sniper, τώρα εδώ προσπαθούμε να φτιάξουμε πράγματα. Αν με πάρει ο Παναγιώτης, θα το ανοίξω, να του πω ότι κάνω βίντεο και άμα θέλει κάψει να δει το υπόλοιπο. Πάω εδώ. Ξέρω αυτό το τρίκ το κάνω, δεν έχω συνηθίσει από το Call of Duty. Το Call of Duty κάνουν κάτι τέτοια. Όχι. Τώρα είναι λίγο επειδή είναι Travel Hunter Mode UVHM. Θα είναι λίγο δύσκολα τα drop chances, είναι μισά-μισά φάση. Και ναι, δεν λέω χαρακτήρας, απλώς τον έχω δίπλα σε έναν άλλον από τον ψήρο που είχα. Το τον έχω. Άμα θέλετε ένα walkthrough, ένα playthrough που κάνουμε το Borderlands 2, που κάνουμε τον Παναγιώτη, αυτό που ανήρθω σας λέει και εγώ θα παίζω, άμα θέλει, το αντίθετο. Μία έχουμε εσύ, μία αυτή, τρέφουμε, τι κάνουμε. Αυτό το παιχνίδι, ξέρετε πόσο, αυτό το παιχνίδι είναι 5-6 χρονών. Και είναι και πολύ παλιό, αλλά έχει πάρα πολλούς που το παίζουν. Είναι dedicated players αυτοί. Sorry παιδιά που πεθαίνω τόσο πολύ. Teleport, βγαίνω. Πάμε. Είναι απλώς ότι πρώτη φορά που κάνω βίντεο μόνος μου. Θα μου το πετάξει και θα το χάρη. Δεν μου πετάξει τίποτα. Τώρα θα βρείτε πολύ safe quit επειδή θα το φαρμάρω. Αν θέλετε να μιλήσουμε όμως για το Borderlands, μην κάνω κανένα live stream, κάνετε comment. Συγγνώμη που σας ρωτάω και να κάνετε comment όλη την ώρα. Επίσης πείτε μου ποιο το αγαπημένο σας Borderlands. Εμένα είναι το 2. Γραφικά είναι καλά, έχει και HD texture pack. Τα DLCs είναι σπαντεβή και τέτοιο. Αυτά. Να δω λίγο αυτό το combo. Όχι. Όχι Bolt, το κάνεις σε μένα. Το κακό παιδί.
Και θα μας πετάρει το project. Ναι, μπράβο σου. Μπράβο σου, έλα εδώ. Έλα πίσω, έλα πίσω. Τι κάνεις ρε? Έλα πίσω, έλα πίσω ρε, έλα πίσω, έλα πίσω ρε. Τι κάνεις ρε, έλα πίσω. Μπορώ να σας πω ότι το Borderlands είναι λίγο δύσκολο, αλλά όσο παίζεις συνηθίζεις. Σαν εμένα, εγώ προήλες. Να με είχατε δει να πεθαίνω 5.000 φορές. Εγώ κάθε turn in θα τα κρατήσω βασικά. Θα χρησιμοποιώ αυτή την καραμπίνα μέχρι να φτάσω από level 10 για λόγους. Κάποιος βασικά μπορώ να πάρω quad. Τη μάνα μου, το καταλαβαίνω. Μετά από τέτοιο. Μετά από... πώς θα σου πω. Μετά από... όταν κάνω το off video farming και φτάσω level τέτοιο. Πώς 60. Και για αυτό σας δείξω, να σας δείξω πόσο θα σας δείξω το DLC. Έχω να πάρω ένα Swift Kitten ή κάτι. Τουλάχιστον αυτό σου level 70. 72. Μπορεί να είναι και το max. Αν και το max μπορεί να είναι level 82. Καλύτερα να θα πάρω τα κάσου level 82. Δεν θα προσπαθήσω να συμμετέχω. You're all gonna die! Συγγνώμη παιδιά. Είμαι και λίγο κουρασμένος. Αν θέλετε μπορώ να σας πω τι παιχνίδια θέλετε, τι παιχνίδια έχω και να κάνετε vote στα comments τι παιχνίδι να παίξουν. Λοιπόν, έχω Serious Sam 4, Serious Sam, έχω Doom Eternal, Doom 2016, Serious Sam, The Crew 2, Need for Speed Payback, Need for Speed Payback, τι άλλο, Borderlands 3, Borderlands Game of the Year Enhanced, Borderlands 3 Sequel, Genshin Impact, τον Judge Abamba έχεις όχι εδώ. Είναι καλά πολύ καλά. Έχω και emulators. Τώρα απλώς θα κάνουμε... Θα μου πείτε τι παιχνίδι θέλετε και μετά θα το κάνω. Έχω το Crew 2, μην το χάσετε να σας πω. Το Crew 2 αν έχετε games. Πώς το λένε, η Steam, η Impact, νομίζω το ήταν με λεπτά, ένα ευρώ. Δεν ξέρω στην Αμερική τι γίνεται, αλλά ήταν 80 λεπτά ή 99 ευρώ. Ήταν σώσει το άμμο. Όταν σώσει και το άμμο είναι λίγο κακό και λίγο καλό. Καλό είναι αν είσαι ζωντανός, κακό αν δεν είσαι ζωντανός και θέλεις καλό shot. Όχι. Συγγνώμη παιδιά που πεθαίνω, σας ξαναλέω. Είναι UVHM και είναι η πρώτη φορά που φτάνω τόσο κοντά στο UVHM. Μακριά. Και θέλω να είμαι efficient.
μπορώ να λέει και ψέματα. Όντως φωνώ καθόλου, μπορώ να το κάνω και πιο γρήγορα, αλλά... Επίσης, αν θέλετε, κάντε ένα like και subscribe, όπως σας είπα και στην αρχή. Επίσης, αυτό είναι το μάθω. Όταν φαρμάρετε, έλα κοντά, εσύ, έλα κοντά, ρε, Χρήστο. Αφήσεις, δεν βλέπετε, δεν έρχεται κοντά. Μακριά καύτερος. Έλα κοντά, ρε. Όχι! Όχι ρε φίλε, το γκανζέρκ μου τελείωσε. Τι είναι αυτά? Τέλος πάντων, σε λίγο θα τελειώσω το βίντεο. Όταν πάρω το fastball θα τελειώσω το βίντεο και θα χρησιμοποιήσεις από εκεί. Όχι! Δεν υπάρχει ένα artifact που μου κάνει ένα τέτοιο. Πετάω βόμβες όταν είναι στο Bachelor Life. Ποιο είναι, δεν θυμάμαι, αλλά φαίνεται υπάρχει. Έλα τώρα. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε και θα σας δούμε το επόμενο Σαββατοκύριακο.